Ο ουρολόγος ανδρολόγος Γιάννης Ζούμπος μας μιλάει για τα ακουστικά κύματα χαμηλής έντασης, τις λεγόμενες αναγεννητικές θεραπείες, παρουσιάζοντάς μας τα ωφέλη που έχουν στη γυναίκα. Κύριε Ζούμπο, τι είναι τα ακουστικά κύματα χαμηλής έντασης? Τα ακουστικά κύματα συνιστούν μια πρωτοποριακή, ασφαλή και αποτελεσματική θεραπεία που βασίζεται στην εκπομπή ακουστικών παλμών χαμηλής έντασης. Ανήκει στις λεγόμενες αναγεννητικές θεραπείες, το regenerative medicine, διότι ενεργοποιεί μηχανισμούς επούλωσης και ανάπλασης των ανθρώπινων ιστών. Πρέπει να πούμε ότι οι ευεργετικές τους ιδιότητες για το ανθρώπινο σώμα είναι πάρα πολλές και σημαντικές, όπως έχουν αποδείξει πολυάριθμες ιατρικές μελέτες τα τελευταία 40 χρόνια. Πώς δρούν στο ανθρώπινο σώμα? Η πιο σημαντική δράση των ακουστικών κυμάτων χαμηλής έντασης είναι η αύξηση της αιμάτωσης των ιστών. Αυτό τώρα επιτυγχάνεται με πολλούς τρόπους. Πρώτα απ' όλα προκαλούν άμεση αγκιοδιαστολή, προκαλούν αύξηση και του αριθμού και των διακλαδώσεων των αιμοφόρων αγγείων, αυτό που ιατρικά ονομάζουμε νεοαγγειογένεση, αλλά ενεργοποιούν και τα βλαστοκύτταρα, τα οποία αναγεννούν και επανορθώνουν το αγγειακό τείχομα. Μια άλλη πολύ σημαντική δράση των ακουστικών κυμάτων είναι η αναγεννητική δραστηριότητα. Αυτό συνίσταται στην αύξηση της ελαστικότητας των ιστών, στην ενεργοποίηση του κυτταρικού πολλαπλασιασμού, αυτό που ονομάζουμε ανάπλαση, στη διάσπαση του ινόδου ιστού και του κολαγόνου. Ενώ επίσης μια άλλη σημαντική δράση των ακουστικών κυμάτων είναι η αντιφλεγμονώδης, η αναλγητική, ενώ επίσης προκαλείται και μια χαλάρωση του μυϊκού ιστού. Πώς μπορούν να βοηθήσουν τα ακουστικά κύματα μια γυναίκα με σεξουαλικά προβλήματα ή ακράτεια ούρων? Το πιο σύγχρονο πεδίο εφαρμογής των ακουστικών κυμάτων χαμηλής έντασης είναι η σεξουαλική δυσλειτουργία. Στον άνδρα, για περίπου μία δεκαετία, τα ακουστικά κύματα έχουν χρησιμοποιηθεί με πολλή επιτυχία στην αντιμετώπιση της θετικής δυσλειτουργίας. Στη γυναίκα, μόλις τα τελευταία χρόνια έχει αρχίσει η εφαρμογή των ακουστικών κυμάτων χαμηλής έντασης, τόσο για την αντιμετώπιση των σεξουαλικών δυσλειτουργιών, όσο και της ακράτειας των ούρων. Τα κυριότερα ωφέλη που μπορεί να αποκομίσει μια γυναίκα με σεξουαλικές δυσλειτουργίες από τη θεραπεία με ακουστικά κύματα είναι πρώτα απ' όλα η αύξηση της ερωτικής διάθεσης και της διέγερσης κατά την ερωτική πράξη. Επίσης, η βελτίωση της λίπανσης του κόλπου, η μείωση της ξηρότητας και η αύξηση της ελαστικότητας του ιστού. Επίσης, η ελάττωση του πόνου και των ενοχλήσεων που υπάρχουν κατά τη σεξουαλική επαφή και μετά από αυτή. Βεβαίως, σημαντικό, η διευκόλυνση και επίταση της οργασμικής λειτουργίας και γενικότερα φυσικά η βελτίωση της ερωτικής εμπειρίας αλλά και της ποιότητας ζωής. Παράλληλα όμως, τα ακουστικά κύματα ταξιδεύοντας μέσα από το κολπικό τείχομα προς την ουροδόχο κίστη και το σφικτήρα της ουρήθρας μπορούν να παρέχουν βελτίωση και στην ακράτεια των ούρων, δηλαδή στην ακούσια απώλεια των ούρων. Είτε αυτό γίνεται κατά την προσπάθεια, όταν η γυναίκα βύχει, φτερνίζεται, γελάει, χορεύει, είτε όταν έχει αυτή την ισχυρή και ακατανίκητη επιθυμία για ούρηση, αυτό που λέμε ακράτεια από έπιξη. Και στις δύο περιπτώσεις η θεραπεία αυτή μπορεί να παρέχει σημαντικό όφελος. Κύριε Ζούμπο, πώς γίνεται η θεραπεία με ακουστικά κύματα στη γυναίκα? Η θεραπεία προσφέρεται με έναν τρόπο πολύ απλό και επαναλαμβάνω, απόλυτα ασφαλή και ανώδυνο. Δεν χρειάζεται αναισθησία, ούτε τοπική αναισθησία, ούτε κάποιας άλλης μορφής αναισθησία. Χρησιμοποιούμε ένα ειδικό μηχάνημα, το οποίο μας το έχει προσφέρει η εταιρεία Direx. Το μηχάνημα αυτό κάνει τη θεραπεία μας, η οποία είναι υπομορφή συνεδριών. Κάθε ασθενής κάνει 6 συνεδρίες, οι οποίες λαμβάνουν χώρα 2 φορές την εβδομάδα. Ο χρόνος της κάθε συνεδρίας είναι περίπου 40 λεπτά. Η ενέργεια εφαρμόζεται με μια ειδική πατενταρισμένη κεφαλή στα έξω γεννητικά όργανα της γυναίκας, δηλαδή κλειτορίδα, μικρά μεγάλη χείλη του εδίου και μέσα στον κόλπο. Είναι απόλυτα ασφαλής και 100% ανώδυνη. Δεν υπάρχει η παραμικρή ενόχληση. Μετά τη συνεδρία, η γυναίκα μπορεί να επανέλθει χωρίς κανένα περιορισμό στις καθημερινές της δραστηριότητες. Γιατρέ, γιατί μια γυναίκα να επιλέξει τη θεραπεία με ακουστικά κύματα και πού πρέπει να απευθυνθεί προκειμένου να τη λάβει? Η θεραπεία με ακουστικά κύματα είναι μια πολύ σημαντική προσθήκη στη θεραπευτική μας φαρέτρα, η οποία διευρύνει την γκάμα των διαθέσιμων επιλογών, οι οποίες δεν είναι πολλές. Ενδεικτικά αναφέρω τα λιπαντικά τζέλ, τα ιστρογόνα, τα κολπικά λέιζερ ή τις ραδιοσυχνότητες και το PRP. Και πρέπει με την ευκαιρία να αναφέρουμε ότι τα αποτελέσματα αυτών των θεραπείων, των διαθέσιμων θεραπείων, είναι μερικές φορές όχι ιδιαίτερα καλά.
Επίσης, υπάρχουν ορισμένες φορές ανεπιθύμητες ενέργειες, όπως παραδείγματος χάρη με τα ιστρογόνα, ενώ κάποιες από τις μεθόδους αυτές στερούνται ισχυρής επιστημονικής τεκμηρίωσης και κυρίως αναφέρομαι στα κολπικά λέιζερς και στο PRP. Εμείς λοιπόν τώρα, πρωτοπορώντας στον ελληνικό χώρο, είμαστε σε θέση να προσφέρουμε πλέον στις Ελληνίδες αυτή την τόσο πρωτοποριακή και καινοτόμο θεραπεία, η οποία συνδυάζει απόλυτη ασφάλεια και αποτελεσματικότητα. Πρέπει να πούμε ότι προς το παρόν η θεραπεία προσφέρεται στα πλαίσια μιας ευρωπαϊκής μελέτης, η οποία έχει σαν σκοπό να επιβεβαιώσει στην κλινική πράξη τα πολύ αισιόδοξα πρώιμα αποτελέσματα της μεθόδου στη διεθνή πάντοτε σκηνή. Η μέθοδος, πρέπει να σας πω ειλικρινά, ότι μας έχει ενθουσιάσει σε ό,τι αφορά το άμεσο και εντυπωσιακό του αποτελέσματος, ιδίως στις νέες γυναίκες. Θα προέτρεπα λοιπόν με όλη μου την καρδιά κάθε γυναίκα που αντιμετωπίζει προβλήματα σεξουαλικής δυσλειτουργίας ή και ακράτεια ούρων να έρθει άμεσα σε επαφή μαζί μας για να ενημερωθεί αναλυτικά σχετικά με τη θεραπεία με κρουστικά κύματα χαμηλής έντασης και να ενταχθεί στα θεραπευτικά μας προγράμματα.